Έκτακτο δελτίο ειδήσεων. Διακόπτουμε το επεισόδιό μας για μια έκτακτη είδηση. Στη Σόπβιλ επικρατεί χάος ύστερα από ένα μεγάλο ατύχημα. Η Σοκολατούλα θα μας πει περισσότερα. Πράγματι χάος, Μιλίτσα. Φαίνεται ότι κάποιος τρελός αναποδογύρισε ένα ανυπεράσπιστο καλάθι. Παραμένει άγνωστο ποιος προκάλεσε αυτή την τραγωδία, αλλά θα έχουμε τα μάτια μας ανοιχτά για αυτόν τον ταραχοποιό. Και τώρα, ζωντανά από τον καταψύκτη, η Κούκι θα μας πει το δελτίο καιρού. Ευχαριστούμε, Κούκι, για το παραστατικό δελτίο. Και τώρα συνδέομαστε με τη Φραουλένια που θα μας μεταδώσει κάτι απίστευτο. Πώς? Εγώ? Απίστευτο. Ναι. Μα δεν έχω ετοιμάσει τίποτα. Οι τηλεθεατές περιμένουν. Απίστευτο! Η Φραουλένια δεν βγάζει δάκρυα, βγάζει μαρμελάδα φράουλα. Ποιος το ήξερε? Σειρά έχουν οι σπόνσορες μας. Νέος τυράκης. Κυκλοφορεί και σε ροζ. Δεν κυκλοφορεί σε ροζ. Θα τα ξαναπούμε! Διαγωνισμός ομορφιάς. Γεια σας! Καλώς ήρθατε στον τελικό του ετήσιου διαγωνισμού ομορφιάς Miss Sopville. Την νικήτρια θα στέψει ο μυστηριώδης καλεσμένος μας. Ας γνωρίσουμε τις υποψήφιες. Αρχίζουμε από τη Φραουλένια. Αυτή η νόστιμη δεσποινής κατάγεται από το νησί των φρούτων και είναι το φαβορί για τον τίτλο της Miss Sopville. Και ακολουθεί η γλυκιά Κούκι. Η Κούκι αναπληρώνει τη θέση της άτυχης Μίλκι, που καθώς πήγε να πάρει ένα φρούτο, τραυματίστηκε. Της ευχόμαστε ταχεία ανάρρωση. Και τώρα η πρώτη δοκιμασία, η επίδειξη μόδας. Η Φραουλένια είναι πιο φρουτένια από ποτέ. Με το Λουί Φρουτόν καπέλο της θα μπορέσει η Κούκι να την ξεπεράσει. Τι πρωτότυπη είσοδος θα της χαρίσει πολλούς βαθμούς. Περνάμε στις ερωτήσεις. Αν μπορούσες να κάνεις μια ευχή, τι θα ευχόσουν? Θα ήθελα να γνωρίσω την Κέιτι Φτέρι. Είναι υπέροχη. Και ποιος δεν θα ήθελε? Εσύ, Κούκι, τι θα ευχόσουν? Ένα μπιζέλι. Ένα μπιζέλι, σεμνό και ταπεινό. Και με αυτό νομίζω ότι έχουμε την νικήτριά μας. Τη στέψη θα κάνει η περσινή μας Miss Sopville, η Kiki Cupcake. Συγχαρητήρια, Κούκι, είσαι η φετινή νικήτρια. Το μπιζέλι μου. Ευχαριστώ, Κούκι. Ορίστε, το στέμμα σου αξίζει. Θα τα ξαναπούμε. Χριστουγεννιάτικο τραγούδι. Στις γιορτές των Χριστουγέννων, μπαλαλαλαλαλαλαλα, κάλαντα μας λέει η Ροζιμπέλα, μπαλαλαλαλαλαλα, η Μίλκι τώρα πάει να φύγει, μπαλαλαλαλαλαλα, στο χιονάκι θα γλιστρήσει, μπαλαλαλαλαλαλα, ούψ, τώρα φτιάχνει η Φραουλένια, μπαλαλαλαλαλαλα, η Σοκολατούλα κατασκοπεύει, το δέντρο τώρα θα στολίσουν, το αστέρι μην δώσετε στην Κούκι. Ούψ, τώρα όλοι μαζευτείτε, γέλια δώρα μοιραστείτε. Χρόνια πολλά από τα ψωνάκια φατσάκια.